Αγαπητέ κύριε Κυριάκο Μαριδάκη, πώς αισθάνεστε σήμερα ως εμπνευστής της παγκόσμιας επετείου στο μνημείο του Αγνώστου Στρατιώτη από το 2011 σε 63 χώρες, διεθνοποιώντας το γεγονός της ναυπαγίας της Σαλαμίνους παγκοσμίως στο όνομα της ειρήνης και της ενότητας των λαών, συμβάλλοντας στην προβολή του ελληνικού πολιτισμού, ενισχύοντας παράλληλα την παρουσία της Ελλάδος στη διεθνή σκηνή μέσω της προσωπικής σας διεθνούς πολιτιστικής διπλωματίας. Η σημερινή ημέρα είναι μια ημέρα ιστορική. Η ναυπαγία της Σαλαμίνας καθόρισε το ρου της παγκόσμιας ιστορίας, της εξέλιξης και της διάσωσης πρωτίστως του ελληνικού πολιτισμού, του δυτικού και κατ' επέκταση και παγκόσμιου. Βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στο Ιερό Μνημείο της Ελλάδος, στο Μνημείο του Φωτός, στην Παγκόσμια Κοιτίδα του Πνεύματος, στην Αθήνα μας, και στέλνοντας ένα παγκόσμιο μήνυμα. Το μήνυμα της ειρήνης, της αλλοκατανόησης, της αλληλεγγύης και της ενότητας των λαών. Πάνω από 30 πρεσβείες κατέθεσαν στεφάνι για όλους τους νεκρούς, ανεξαρτήτως χρώματος, φυλής, θρησκείας, κοινωνικής τάξης. Ένα παγκόσμιο μήνυμα, συμβάλλοντας όλοι μαζί σε ένα καινούριο κόσμο. Ένα κόσμο ειρηνικό. Ευχαριστώ πολύ. Πάντα περήφανος, άξιος.